Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα άλλο PC Build. Είναι ένα ιδιαίτερο PC Build που έρχεται στο κανάλι. Όπου βλέπετε έχουμε αυτά εδώ τα πράγματα και πάμε να αρχίσουμε. Ωραία, έχουμε φέρει εδώ την μητρική και πάμε να την ανοίξουμε. Δεν θα πεις το μοντέλο, ποιο είναι? Α, ναι, το μοντέλο είναι Gigabyte B650 Eagle AX, ναι, είναι AM5, DDR5, ναι, και είναι μια gaming motherboard. Πάμε να ανοίξουμε. Έχει ένα SATA, συσκευές και ένα βιδάκι για το NVMe. Αυτό. Ωραία, έχουμε φέρει τη RAM, είναι μία της G-Skill RGB DDR5. Θα έχουμε αναλυτικές πληροφορίες και ποιο μοντέλο είναι κάτω στην περιγραφή. Πάμε. Ωραία, φέραμε τη λεπίδα και το ανοίγουμε. Είναι αυτές εδώ. Και πάμε να τις βάλουμε. Κούμπωσε. Και πάμε για την άλλη. Ναι. Και κούμπωσε και αυτή. Και έχουμε επίσης να σας πω ότι έχουμε βάλει τον SSD. Δεν το τραβήξαμε ένα βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Πάμε να το δείξουμε. Έχουμε ανοίξει το καπάκι για να σας δείξουμε τον SSD. Είναι ο Samsung 990 Pro PCI Express 4, 1 TB. Και είναι αυτός εδώ. Και βάζουμε τώρα το καπάκι. Κάτι που ξεχάσαμε. Έχει προστατευτικό κάλυμα. Ναι, για την ψύκτρα που πρέπει να το βγάλεις, να μην το ξεχνάτε. Ωραία, είναι έτοιμο, μπήκε. Πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα αντικείμενα. Τώρα βάζουμε τον επεξεργαστή. Είναι αυτός εδώ. Πάμε να το βάλουμε. Ryzen 5 7600X. Μεγάλη προσοχή στην ένδειξη εδώ πέρα που έχει τα δύο βελάκια. Κλείνουμε το έλασμα και θέλει αρκετή δύναμη για να κουμπώσει και πετάει το προστατευτικό. Το μαζεύουμε και τώρα σε τι να πάμε? Πάμε σε... Ωραία, πάμε στο κουτί. Ωραία, έχουμε φέρει το κουτί, τώρα πάμε να το ξεπαγιτάρουμε. Είναι το Thermaltake Core P3 TG Pro, το Snow Edition.
πάμε να το βάλουμε πάνω για να βγει. Περιμέναμε επίσης 2 εβδομάδες για να έρθει και ήρθε σήμερα. Εδώ πέρα. Πάμε να το ξαπλώσουμε και πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Το ανοίγουμε και βλέπουμε το τζάμι του κουτιού και κάποιες οδηγίες. Και εδώ είναι το κουτί. Είναι σε κομμάτια και θα το συναρμολογήσουμε. Είναι η βάση του. Αυτή, ναι, είναι η βάση. Έχει πάρα πολλά κομμάτια, όπως βλέπετε. Ναι. Άλλο ένα κομμάτι. Άλλο κομμάτι. Και εκεί άλλο κομμάτι. Ναι, έχει πάρα πολλά. Εδώ έχει κάποια tie wrap. Και βίδες επίσης, ναι. Αυτό, ναι, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Πάμε τώρα σιγά σιγά να το συναρμολογήσουμε. Έτσι φαίνεται. Και συνεχίζουμε. Ωραία, επειδή ο συναρμολογισμός δεν θα το δείξουμε στο βίντεο και επειδή θα πάρει πολλή ώρα, θα σας δείχνω μερικές φωτογραφίες πώς θα γίνεται σιγά σιγά και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα του κουτιού όταν είναι έτοιμο. Έχουμε φτιάξει αυτό μέχρι στιγμής. Είναι κάπως έτσι. Εδώ πάνω μπαίνει η υδρόψυξη, εδώ κάτω τροφοδοτικό και αυτά τα σίδερα στα πλάγια είναι για να μπει το τζάμι. Και θα σας δείξουμε και στη συνέχεια διάφορα άλλα πλάνα. Έχουμε φτιάξει αυτό εδώ πέρα μέχρι στιγμής και τώρα πάμε να βάλουμε τη μητρική. Τη βάζουμε. Και τη βίδουμε. Όπως είδατε σφίγγουμε όλες τις βίδες λίγο και τώρα τις σφίγγουμε τέρμα.
Όπως βλέπετε έχουμε την υδρόψυξη που θα βάλουμε στο PC. Είναι της Arctic Liquid Freezer 360 Alpha RGB White. Είναι αυτή εδώ. Είπαμε είναι για AM5 και AM4 και δείχνει και για τους Intel. Εδώ διάφορα πράγματα και τώρα θα πάμε να την ανοίξουμε. Τώρα τοποθετούμε τη βάση για την υδρόψυξη. Είναι ειδική βάση για AMD και ειδική για Intel. Και πάμε και από την άλλη μεριά. Επίσης από κάτω γράφουν left και right για να μην τις μπερδέψετε και τις βάλετε αντίθετα. Αρχίσαμε να βάζουμε τις βίδες για την υδρόψυξη. Έχουμε βάλει μόνο 2 όπως βλέπετε. Είναι της Arctic και φαίνεται κάπως έτσι. Και είναι εδώ πέρα που θα το βάλουμε λίγο πιο μετά όταν βιδώσουμε τις πάνω βίδες. Έτσι φαίνεται. Και πάμε τώρα να βιδώσουμε τις πάνω βίδες. Ωραία, βάζουμε τις βίδες όπως βλέπετε. Είναι συνολικά 12 βίδες που πρέπει να βάλουμε. Και μια άλλη μία εδώ πέρα. Ωραία. Βγάζουμε εδώ το προστατευτικό. Μοιάζει κάπως έτσι. Και τώρα θα βάλουμε πάστα που την περιέχει μέσα η υδρόψυξη. Είναι αυτή εδώ. 8 γραμμάρια. Βάλουμε κάπως έτσι. Βλέπουμε ότι πάτησε καλά και βιδώνουμε τις βίδες. Είναι έτοιμο, βιδώσαμε όλες τις βίδες και βγάζουμε το προστατευτικό αυτοκόλλητο. Επίσης γράφει εδώ Arctic και θα βάλουμε τον ανεμιστήρα. Και είναι έτοιμο. Τώρα βάζουμε το τροφοδοτικό.
είναι της Corsair, το RM750 750W και το βάζουμε μέσα. Ωραία, τώρα βάζουμε εδώ τις βίδες. Έχει και μία βίδα εκεί μέσα. Και μία εκεί πολύ μέσα. Και τη σφίγγουμε τώρα λίγο πιο σφιχτά. Μπήκε το τζάμι και τώρα βγάζουμε το αυτοκόλλητο. Satisfying. Και αυτός είναι ο υπολογιστής, όπως βλέπετε. Επίσης θα μπουν και τα φανάκια εδώ πίσω. Δεν έχουν έρθει. Όταν θα έρθουν θα σας δείξουμε και ένα βίντεο που το έχουμε βάλει. Να πατήσουμε το κουμπί για να ανοίξει. 3, 2, 1. Ανάβουνε. Περιμένουμε. Σιγά σιγά ανάβουνε. Πρέπει να συντονιστούν. Έτσι φεύγουνε. Έτσι φεύγει η υδρόψυξη, η RAM. Και σας είπα ότι εδώ πέρα θα βάλουμε και τα φανάκια. Δεν έχουν έρθει ακόμη. Όταν έρθουν θα βάλουμε έξτρα βίντεο. Φαίνεται κάπως έτσι. Και τώρα πάμε να περάσουμε τα Windows. Μπουτάραμε από το USB στικάκι και θα σας δείξουμε τι πρέπει να κάνετε για να περάσετε τα Windows. Επιλέγετε τη γλώσσα που θέλετε. Εγκατάσταση στο Windows 11. Και εδώ βάζετε το κωδικό, το κλειδί που έχετε αγοράσει, ή εκεί μπορείτε να πατήσετε ότι θέλετε να το βάλετε μετά. Επιλέγουμε τα Windows 11 Pro. Επόμενο. Εδώ λέει κάποιους όρους. Ωραία, και πατάμε εδώ πέρα. Επιλέγουμε τον NVMe μας. Περιμένουμε να φορτώσει. Και περιμένουμε να γίνει η εγκατάσταση στο Windows 11. Εγκαταστάθηκαν τα Windows και μας βγάζει είναι η σωστή χώρα και η περιοχή. Και πατάμε. Και βλέπετε τι λέει και επιλέγετε. Σας ζητάει διάφορα πράγματα που αν θέλετε. Εδώ είναι για το ίντερνετ ή μπορείτε να το συνδέσετε με καλώδιο ή αυτόματα. Και εδώ βάζετε όνομα που θέλετε να σας εμφανίζει σαν user. Γράφετε ένα όνομα. Και εδώ αν θέλετε βάζετε κωδικό.
εδώ πατάτε διάφορα πράγματα που σας ρωτάει. Και ανοίγει. Λέει κάνουμε κάποιες προετοιμάσεις και ανοίγει. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Εδώ είναι ο υπολογιστής, η οθόνη. Όταν τα σετάρουμε στο γραφείο, να το πω έτσι, θα σας τα δείξουμε και από ένα πλάνο. Και είναι κάπως έτσι. Κάντε εγγραφή επίσης, πατήσετε το like και θα έχουμε αναλυτικά όλα τα πράγματα κάτω στην περιγραφή. Και αυτό ήταν και γεια σας.